Αγαπημένοι μου φίλοι και συνδρομητές, καλώς ήρθατε στο zodiac26.gr. Εγώ είμαι η Χριστίνα Λιλοπούλου, διπλωματούχος αστρολόγος, διπλωματούχος αναλύτρια καρτών ταρό μεταφυσικός, και τα βίντεο απευθύνονται, αγαπημένοι μου, πάντα σε ανήλικες. Είναι καθαρά συμβουλευτικού χαρακτήρα και δεν αποτελούν προσωπικές απαντήσεις. Μόνο η προσωπική σας πρόβλεψη είναι αυτό που θα σας δώσει την απάντηση σύμφωνα με τα δικά σας στοιχεία γέννησης και ημερομηνία, για να έχετε ένα ακριβές αποτέλεσμα. Οι αναλύσεις βασίζονται όλες στην ωριαία αστρολογία, στις κάρτες αρώ και την αριθμολογία βάσει μοιρών αστρολογίας και βάσει μοιρών καρτών ταρό. Είναι μία ανάλυση που είναι αποκλειστικά ο δικός μου τρόπος, έτσι, και δεν επιτρέπω σε κανέναν, το έχω πει πάρα πολλές φορές, να γίνει αντιγραφή χωρίς να το ξέρω και χωρίς να ανακοινώνεται το όνομά μου, που θα γίνει και κατοχύρωση κανονικά με δικαστικό έγγραφο, που είναι όλα σε κίνηση αυτή τη στιγμή, και μέχρι, θεωρώ, τέλος της χρονιάς θα γίνουν όλες οι απαραίτητες αλλαγές και η κατοχύρωση των πνευματικών δικαιωμάτων, και ίσως αν καταφέρω να το... Τέλος πάντων, αυτό το βασικό, τα υπόλοιπα δεν χρειάζεται. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λοιπόν με τα αρώ τι γεγονότα θα έρθουν και τι αλλαγές στην προσωπική σας αισθηματική σας ζωή το επόμενο διάστημα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γεγονότα και τι αλλαγές θα έρθουν στην προσωπική σας ζωή. Βγάζετε λοιπόν εδώ τον ακόλουθο των κυπέλων. Δείχνει λοιπόν εδώ αλλαγές στα αισθηματικά σας, δείχνει καινούρια ξεκινήματα, και εμπόδιο λοιπόν εδώ 2 των πεντακτίνων. Εμπόδιο όμως ότι ίσως δεν βλέπετε ότι υπάρχει και κάποια άλλη επιλογή στη ζωή σας, ή εδώ δείχνει ακόλουθος των κυπέλων. Δεν βλέπετε λοιπόν εδώ ότι και κάποιο πρόσωπο γενικά υπάρχει και κάποια άλλη επιλογή στην ζωή του, ή εμπόδιο σαν κατάσταση για κάποιους από εσάς. Δείχνει ότι δεν σας ενδιαφέρει η επανασύνδεση με κάποιο πρόσωπο με τα στοιχεία εγώ καιρού, σκορπιού, καρκίνου, ιχθύ, ή με κάποιο πρόσωπο γενικά που σας έχει εξαπατήσει. Και επίσης εδώ δείχνει και ίσως και σαν κατάσταση δείχνει ότι να έχετε και άλλη επιλογή στην ζωή σας, ή εδώ να μιλάμε το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει να έχει και κάποια άλλη επιλογή στη ζωή του και δεν βλέπει αυτή τη στιγμή τίποτα απέναντι σε εσάς για να επιστρέψει. Επίσης εδώ για κάποιους από εσάς δείχνει ότι προς το παρόν δείχνει θέλετε καινούργια ξεκινήματα, αλλά γενικά ακόμη δεν είστε έτοιμοι για να πάρετε κάποια σημαντική απόφαση. Λοιπόν, εδώ δείχνει αυτό που επικρατεί στο τώρα, βγαίνει η αυτοκράτηρα, δείχνει για πολλούς από εσάς ή είστε σε γάμο ή έχει ολοκληρωθεί ένας κύκλος, ή εδώ δείχνει με την εγκράτεια, έχει τελειώσει ένας κύκλος, θεραπεύεστε με την εγκράτεια. Ίσως εδώ δείχνει να υπάρχουν 2 επιλογές στα ερωτικά σας, που δεν ξέρετε πώς να λειτουργήσετε. Το άτομο που σας ενδιαφέρει εδώ μπορεί να έχει 2 επιλογές στα ερωτικά του. Περιμένετε υπομονετικά. Εδώ πατάτε σε έναν άσο των ξυφών, που σημαίνει λοιπόν εδώ υπήρξαν και αποκαλύψεις. Την προηγούμενη μέρα, δηλαδή 7 του μηνός, εχθές, δεν ξέρω τι επικοινωνίες γίνανε. Δείχνει με το αστέρι εδώ, δείχνει σαν κατάσταση πολύ πιθανό να υπάρχει μια σχέση φιλική στο περιβάλλον σας, να σας απασχολεί επίσης, επειδή είναι 2 των πεντακτίνων και κάποιο άτομο που είστε φίλοι, να υπάρχει εδώ κάποια επικοινωνία με κάποιο πρόσωπο που είστε φίλοι. Εγκράτεια, έχει σχέση με εξωτερικό, ξένης καταγωγής. Εδώ σαν ενέργεια βγαίνει και 6 των κυπέλων, που σημαίνει λοιπόν εδώ ότι υπάρχει και κάποιο πρόσωπο από το πρόσφατο παρελθόν σας που σας απασχολεί σαν φίλο, σαν φίλη. Έχει παγώσει η σχέση, η κατάσταση εδώ με αυτό το άτομο. Ίσως κάποιοι από εσάς δείχνει να θέλετε μια δεύτερη ευκαιρία με κάποιο πρόσωπο λοιπόν εδώ στη ζωή σας, με τα στοιχεία υδροχώου, δίδυμου ζυγού, και ίσως εδώ δείχνει ότι
Ή εσείς που βλέπετε το βίντεο είστε σε δίλημμα μεταξύ δύο προσώπων, ή εδώ το άτομο που σας ενδιαφέρει δείχνει είναι σε δίλημμα μεταξύ δύο προσώπων, ή θα εμπλακείτε με πρόσωπο που εδώ αυτή τη στιγμή ή θα υπάρχει και κάποια άλλη επιλογή πάνω του, ή εδώ δείχνει θα υπάρχει ήδη και σε εσάς κάποια άλλη επιλογή. Εδώ δείχνει με τον υπότι των ξυφών, δείχνει αντίζηλος, παιδιά, έτσι, στα ερωτικά σας. Συγγνώμη, παιδιά, δεν είναι η αυτοκράτηρα, είναι η αρχιέρεια, που σημαίνει λοιπόν εδώ δείχνει παράλληλες σχέσεις, όπως και δίποτε αυτοκράτηρα αρχιέρεια, που σημαίνει λοιπόν εδώ θα μπει και κάποιο άλλο άτομο στην ζωή σας ερωτικά. Πιθανόν εδώ δείχνει να είστε σε δίλημμα μεταξύ επανασύνδεσης ή μεταξύ καινούργιας σχέσης κατάστασης. Επίσης θα μπορούσαμε να πούμε λοιπόν εδώ ότι κάποιο πρόσωπο που θα μπει στη ζωή σας ή σας απασχολεί είναι σε δίλημμα μεταξύ εσάς και μεταξύ άλλου προσώπου. Αυτή τη στιγμή δείχνει πιθανόν να σκέφτεστε εδώ ένα ταξίδι για να συναντήσετε κάποιο πρόσωπο μακρινό, κάποιος εδώ να θέλει να σας συναντήσει και να είστε μακριά, πιθανόν εδώ να υπάρχει γάμος, να υπάρχει σχέση, κατάσταση, να είναι κάτι που έχετε ευχηθεί. Με κάποιο πρόσωπο λοιπόν εδώ που μπορεί να έχει σχέση και με γνωριμία μέσα από διαδίκτυο, η κάρτα του αστέρι, να περιμένετε γενικά να γίνει κάποια μετακίνηση. Νεολαία πέφτει έντονα, άντρας με μηχανή, άντρας που εδώ πέρα δείχνει πιθανό να είναι και σε κάποια άλλη επιλογή στη ζωή του, ή άντρας εδώ που δείχνει ότι είστε φίλοι, έχετε χαθεί εδώ γιατί έχει σχέση και το παρελθόν σας, άντρας που έχει περάσει από πρώτο γάμο, εσείς οι άντρες αντιστρέψτε, και εδώ δείχνει με τον άσο των ξυφών, με το 10 των ξυφών, παιδιά, δείχνει ένας κύκλος τελείωσε ζωής στο μεταξύ σας, και εδώ δείχνει με το αστέρι θεραπεία και αποκατάσταση γενικά μιας αδικίας στη ζωή σας μέσα από έναν καινούριο κύκλο ή μέσα από τρίτο πρόσωπο. Λοιπόν, εδώ βγαίνει στο περιβάλλον σας ο αυτοκράτορ και βγαίνει λοιπόν 2 των κυπέλων, άρα δείχνει αυτή τη στιγμή δίλημμα μεταξύ επανασύνδεσης ενός προσώπου που υπάρχει ήδη στη ζωή σας, που σας έχει μαχαιρώσει πισόπλατα, και μεταξύ λοιπόν εδώ ενός άλλου προσώπου, ο μάγος, που σας διεκδικεί λοιπόν εδώ πάλι από το παρελθόν σας. Δεν είναι άγνωστα άτομα εδώ, ή άτομο που όταν θα το συναντήσετε θα νιώσετε πάρα πολύ οικειότητα. Μεταξύ λοιπόν δύο προσώπων, εδώ υπάρχει και εχθρός, έτσι, πάνω και αντίζηλος πάνω στα προσωπικά σας, και πέσαν τρεις κάρτες, δείχνει λοιπόν εδώ 8 των ράβδων, περιμένετε εδώ γρήγορες εξελίξεις, ερμή στον τοξότη, περιμένετε ταξίδι, περιμένετε επικοινωνία, περιμένετε λοιπόν εδώ έντονα ερωτικά, και με το 10 των κυπέλων δείχνει, παιδιά, όντως εδώ μιλάμε και για επανασύνδεση, έτσι, κάτι που έχετε ευχηθεί, 10 των κυπέλων, με κάποιο πρόσωπο που υπήρχε οικογένεια, με κάποιο πρόσωπο γενικά που σας την έχει φέρει πισόπλατα, με κάποιο πρόσωπο γενικά που σας απογοήτευσε και πάγωσε η σχέση, η κατάσταση. Εδώ πολύ πιθανόν όμως να μιλάμε για παντρεμένον άντρα, παιδιά, γιατί πέφτει η αρχιέρεια και ο αυτοκράτορ, που σημαίνει λοιπόν εδώ δείχνει ξανά επανασύνδεση με κάποιον άντρα παντρεμένον. Εσείς είστε παντρεμένες και βγαίνει επανασύνδεση. Με το αφεντικό σας λοιπόν εδώ ξανά ερωτικό κρεβάτι. Η κρίση, δεύτερη ευκαιρία με κάποιο ήδη υπάρχον πρόσωπο, και ένα χαρτί που έπεσε δείχνει ο πύργος και απρόβλεπτες αλλαγές γενικά, που για κάποιους από εσάς δείχνει 1-7, έχετε ευχηθεί πάρα πολύ έντονα. Για κάποιους από εσάς δείχνει λοιπόν μέσα από αποκαλύψεις τελειώνει ένας κύκλος, 7 των κυπέλων, ψευδαισθήσεων, γκρεμίζετε κάτι που θεωρούσατε ότι είναι έτσι αλλά δεν είναι, και σαν κατάσταση εδώ δείχνει 4 και 2, 6 αριθμολογία, δείχνει στο μέλλον, δείχνει επιλογές, δείχνει απόφαση γενικά για 1-7, μεσολαβεί το 17, δείχνει απόφαση για να βρεθούν οι λύσεις σε σχέση με κάποια αδικία, σε σχέση με κάποιο αντίζηλο, και εδώ δείχνει πολύ πιθανόν, από ό,τι βλέπω, ένα
Ένα λοιπόν εδώ δείχνει γενικά αυτά που σας λένε κάποιοι δεν τα τηρούν, εσείς εδώ αυτά που λέτε δεν τα τηρείτε και πολύ πιθανόν σαν κατάσταση το καλύτερο σενάριο δείχνει να διεκδικήσετε λοιπόν εδώ μέσα από ένα ξέσπασμα, έτσι να υπάρξει κάποια αλήθεια και γρήγορες εξελίξεις που αφορά τα ερωτικά σας. 10 κύπελα και 2 12 και 1 13, Σκορπιού ενέργεια, σίγουρα μιλάμε και επανασύνδεση παιδιά, σίγουρα μιλάμε όμως και για ολοκλήρωση ενός κύκλου και κάτι καινούριο στη ζωή σας. Επίσης εδώ πάμε για 2 των πεντακτήνων, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Τι λέω παιδιά, συγγνώμη, εδώ αριθμολογία είναι και το αστέρι, είναι 8 και 2 10, ένας κύκλος ολοκληρώθηκε, έτσι ανάλογα σε ποια φάση είστε, 10, 1 και 4 5, και εδώ είστε σε αναμονή γενικά να αποκατασταθεί το χάος στη ζωή σας, είτε υπάρχει πρόσωπο και νιώθετε μόνοι, είτε λοιπόν είστε πραγματικά εδώ χωρισμένες, μόνες και περιμένετε γενικά να τελειώσει αυτός ο κύκλος της μοναξιάς. Αριθμολογία το 5, που σημαίνει λοιπόν εδώ δείχνει επανάσταση στα προσωπικά σας και μια τεράστια αλλαγή με τον πύργο, που μια ζωή γκρεμίζεται και κάτι χτίζεται πάνω στα συντρίμμια ή με το ίδιο πρόσωπο ή εδώ με κάτι καινούριο. Θεωρώ λοιπόν εδώ μια ευχή σας για αποκατάσταση υπό της Ξυφών αδικίας, βασιλιάς Ξυφών, συγγνώμη, όχι είναι υπό της Ξυφών, μία ευχή σας για αποκαλύψεις και για αποκατάσταση αδικίας, ξαφνικά λοιπόν εδώ δείχνει υλοποιείται. Αυτό είναι η απάντηση. Ζώδια που παίζουν ρόλο ή στοιχεία ζωδίων είναι ο υδροχόος, ο εγώκερος, ο ιχθύς, ο δίδυμος, ο καρκίνος, ο κρυός, ο τοξότης, ο ιχθύς, ο κρυός και ο σκορπιός παιδιά. Εντάξει, φιλιά πολλά.